Αν θες να πας στο Ηράκλειο της Κρήτης, δες αυτό το βίντεο και εμπνεύσου από την τέλεια μέρα που οργάνωσε Αφιβήτα για εμάς για την Παγκόσμια Μέρα της Μέλισσας. Υπενθυμίζω το ξενοδοχείο μας λέγεται Πνοή, είναι 5 λεπτά από το αεροδρόμιο και έχει καταπληκτικό πρωινό. Πήραμε τις τσάντες με τα αντιλιακά της Αφιβήτα και φύγαμε για το Αρχαιολογικό Μουσείο Ηρακλείου. Χωρέσαμε ακουστικά και με την καταπληκτική ξεναγό μας κάναμε μια αναδρομή στο μενιωτικό πολιτισμό, όπου είδαμε και ένα από τα σημαντικότερα βρήματα του, το κόσμο με τις μέλισσες, που είναι εμπνευσμένο το λογότυπο της Αφιβήτα. Αμέσως μετά φτάσαμε στο ενοποιείο Λιραράκι, ήρθαμε για να δούμε τις μέλισσες από κοντά, μάθαμε τα πάντα για αυτές. Είναι μέρα του σήμερα. Νομίζω όλοι ξέρουμε πλέον πόσο σημαντική είναι η μέλισσα για τον άνθρωπο και για το περιβάλλον, αλλά ας κάνουμε ένα reminder γι' αυτό. Η μέλισσα υποστηρίζει τη βιοποικιλότητα και την ισορροπία των οικοσυστημάτων. Προφανώς παράγει πολύτιμα προϊόντα όπως το μέλι, η πρόπολη και ο βασιλικός πολτός. Αφού ήρθαμε λοιπόν τόσο κοντά στις μέλισσες και κάναμε και λίγο μέλι tasting, συνεχίσαμε με wine tasting, με κάτι καταπληκτικά κρασιά, όλα διαφορετικά μεταξύ τους και ένα απίθανο πίκνικ. Εγώ ξεχώρισα το λευκό που είναι αρωματισμένο με μέλι και πορτοκάλι. Η Κρήτη ξέρει από φαγητό, παιδιά, και από γλέντι εννοείται. Επιστρέφουμε στο ξενοδοχείο και δεν χάνουμε χρόνο, ξεκουραζόμαστε λιγάκι και πάμε πάλι για φαγητό, αυτή τη φορά σε ένα χωριό. Λέγεται Κράση και τα ταβέρνα που θα φάμε είναι κρασοψυχιά. Κάπου εδώ αφήνουν τις εικόνες να μιλήσουν από μόνες τους. Ή τα οργανώνει τα καλύτερα ταξίδια και επειδή η Αφιβήτα σημαίνει ζωή της μέλισσας, δεν γινόταν σήμερα να μην ξεπεράσουν τον εαυτό τους. Δεν υπάρχουν λόγια να εκφράσουν την ευγνωμοσύνη που νιώθω που βρίσκομαι σε αυτή την ομάδα. Ευχαριστούμε για όλα και καλή μας ξεκούραση.